σας παιδιά, καλώς στο κανάλι μου, είμαι ο Σπύρος για το Pavla Gamers και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω πάρει και το Battle Pass, το καινούριο που έχει βγει. Έχω και 3.000 V-Bucks. Για πείτε τα νέα σας κατά, άμα έχω ανοιχτά τα comment. Πως άμα σας αρέσουν τέτοια βιντεάκια κάντε like, εγγραφή, κάμπα κουδουνάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Όπως βλέπετε έχω αλλάξει το τέτοιο, τη μεριά της κάμερας. Τώρα θα παίξουμε Παπέ εναντίον Χάλαντ. Έχω κι άλλα να ολοκληρώσω στο Battle Pass. Αλλά it's okay. Δεν προλάβαμε να αλλάξουμε pickaxe. Αύριο άμα μπει η Red Nike μπορεί να την πάρω. Γιατί είναι σχεδόν το αγαπημένο μου skin. Γιατί η Red Nike είναι season 1 skin. Είναι και season 1 skin, όμως είναι και καλή. Ναι. Και δεν ξεχνάμε όταν φτάσουμε 60 εγγραφές θα κάνω βίντεο με Fortnite που θα παίζουμε διάφορα map και αυτά. Λοιπόν, ναι, αυτά προς το παρόν. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε αυτά τα όπλα που θέλουμε και πάμε να δούμε αν έχει άτομα. Βλέπω να μην έχει άτομα, αλλά ok, θα πάμε να δούμε απλώς. Δεν έχουμε άτομα. Καλά, μέχρι να έρθουν τα άτομα εγώ θα χτίσω. Δεν έχω και κανένα σκαρέλι. Βασικά να πάρω κάτι άλλα όπλα. Ακόμα να έρθουν άτομα. Κανείς δεν είναι. Τι? Σκάει τόσο το Havoc.
Έφαγε χεντίδι ο Βεγκάν. Ούπα, μπαίνουν άτομα τώρα. Εδώ μπαίνουν άτομα. Μας μπήκε και ένα Tryhard, ένα OG. Άρα παιδιά, η ομάδα μου είναι Tryhard. Δεν σου φταίω εγώ, απλώς εγώ σε νικάω. Κοίταξτε εδώ σκηνάρα μπρο. Ωραία, κολόφαρδε. Κολόφαρδε. Τελικά δεν είναι Tryhard, είναι ο πιο άχρηστος. Ρε, κοιτάξτε τι όπλα έχει πάρει. Πάρ' το. Τι να κάνω. Λοιπόν, γράφτε κάτω στα comments αν σας αρέσουν τέτοια βιντεάκια. Παιδιά, λίγο spam. Και αυτός και η ομάδα του. Τι να κάνουν. Συνέχεια λέω ότι εδώ θα την ελκύσουμε για τέτοια και μπαίνουν όλοι οι άχρηστοι. Είσαι σίγουρος? Ήρθα.
διαφήμιση. Παιδιά, τι κάνω εγώ. Τι κάνω εγώ με τα νόσκοβα, αλήθεια όμως, Ωραία. Λάθος, παιδιά, που πυροβόλησε εμένα, Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like, έγραφε κάμπα κουδουνάκι για να μην κάνετε ούτε ένα κάμπα κουδουνάκι. Και περιμένετε για να μην πεθάνω. Περιμένετε. Όχι, τα έχει πλάκα να σας κάνω. Στα 20. Όχι, και μπήκα ωραία ρε, εκεί. Όχι, με βρήκε, παιδιά. Πρέπει να πάρουμε ένα kill, bro. Πρέπει να πάρουμε ένα kill. Και κοιτάξτε τώρα πως παίρνουμε ένα kill πολύ εύκολα. Πάτε εδώ. Μην τα σπάσα εσύ, σταμάτα. Δεν την έφαγε σχέντα. Πας εδώ, ανεβαίνεις. Παπ. Τι ξανατρώει, παπ. Σπαμάρουνε. Λίγο aimbot. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like. Εγγραφή, κάπου κουδουνάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Bye!